φροντίσω αύριο για τα διαβατήρια και μεθαύριο δρόμο. Τέλειωσε ένα μεγάλο κεφάλαιο της ζωής μου. Όχι ένα κεφάλαιο. Ένα ολόκληρο βιβλίο. Βίργο. Μεθαύριο, την ώρα τούτη, θα ταξιδεύω. Θα βρίσκομαι μακριά. Ό,τι συνέβηκε, ό,τι κι αν μάθεις πως συνέβηκε, καθώς και το ταξίδι μου αυτό έχουν για μοναδική αιτία την απελπισία μου. Γιατί δεν μπόρεσα να κρατήσω την ευτυχία που μου έλαχε. Σου το γράφω αυτό, γιατί αυτό είναι η μόνη αλήθεια. Και γιατί δεν πρόκειται να ξανανταμώσουμε ποτέ. Χτυπήσατε, κύριε Παύλη. Έχει ένα γράμμα εκεί πάνω. Πάρ' το και στείλ' το. Μάλιστα. Δεν το είδα τώρα τόσους μήνες. Ποιος ξέρει αν θα το ξαναδώ ποτέ. Ξέχασα τ' άλογο. Ξέχασα τ' άλογο. Σάρι, παιδί μου, τέλειωσαν τα ψέματα. Μεθαύριο φεύγω. Για κάποια χώρα μακρινή. Εκεί που δεν φυτρώνουν πορτοκαλιές και λεμόνιες. Το χιόνι της σκεπάζει την εποχή αυτή.
Σάρι, παιδί μου, ένα άλογο πρέπει να είναι λογικό. Εσύ ποτέ δεν γίνεται να φανταστείς πως υπάρχει κάπου μες στον κόσμο κάποια φοραδίτσα που δίχως αυτή να μην μπορείς να ζήσεις. Άκου, αδελφάκι, τώρα οι άνθρωποι κατάντησαν δειλή σ' όλα τους τα καμώματα. Τα γρήμια μόνο είναι άξια να αλληλώς παράχτουν για την καλή τους. Εμπρός, να η Βίργο. Την αρπάξω και θα την καθίσω εδώ, μπροστά μου. Να την νιώσεις κι εσύ πάνω στο δυνατό σου τράχυλο. Μέσα στη νύχτα θα αντιλαλήσουν τα λαγκάδια και οι ρεματιές από την παθητική καρδιά της. Εμπρός, Άρη. Ξύπνησες, Παύλο μου. Πώς αισθάνεσαι? Ο γιατρός είπε ότι είσαι εκτός κινδύνου. Αλλά 15 μέρες πάλεψες με το χάρο. Δεν ήταν φαίνεται γραφτό να πάω από τέτοιο θάνατο. Τι έγινε, Τάλογο? Ο Σαρής σκοτώθηκε, Παύλο. Παύλο, έξω είναι η Δεσποινής Δροσινού. Σκεφτήκαμε να σου το πούμε πριν τη δεις. Οι έντονες συγκινήσεις στην κατάστασή σου. Να τις πω να περάσει. Μπορείς να τα ξεχάσεις όλα. Να ξαναρχίσουμε σήμερα από την αρχή. Σαν να συναντιόμαστε για πρώτη φορά.